Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Κιάνης και στα χέρια μου κρατάω ένα νέο μοντέλο της NSP, το οποίο ήρθε στα χέρια μας από τη Voltetel. Είναι το NSP 1850 Dual SIM, το οποίο είναι ένα feature phone όπως βλέπετε, ιδανικό, πολύ οικονομικό και ιδανικό για να το έχετε σαν δεύτερη, τρίτη, τέταρτη συσκευή, οτιδήποτε, να το δώσετε σε ένα ανήλικο για παράδειγμα για να το έχει μαζί του, ώστε να μπορείτε να επικοινωνείτε, ή σε κάποιον ηλικιωμένο χρήστη που δεν ενδιαφέρεται για προηγμένες δυνατότητες και κυρίως έχει το SOS button που είναι και ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά του. Μπορεί να βοηθήσει λοιπόν ένα ηλικιωμένο ή κάποιον με προβλήματα υγείας σε μια περίπτωση μεγάλης ανάγκης. Το NSP 1850 λοιπόν πάμε να το βγάλουμε από το κουτάκι του. Το έχουμε σε μαύρο χρώμα εδώ, είναι αυτή η συσκευή. Στη συσκευασία θα βρείτε ακουστικά hands-free μαύρου χρώματος. Φυσικά έχει audio jack η συσκευή, προφανώς. Έχουμε λοιπόν ακουστικά hands-free μαύρου χρώματος και την μπαταρία που έχουμε ήδη τοποθετήσει στη συσκευή και τον φορτιστή της συσκευής, ο οποίος είναι αυτός εδώ. Micro USB φορτιστής και το user manual. Αυτά είναι τα περιεχόμενα της συσκευασίας. Πάμε να δούμε, να εστιάσουμε στο NSP 1850, το οποίο έχει πάχος 14 χιλιοστά, είναι πάρα πολύ ελαφρύ κινητό, με την μπαταρία μόλις 64 γραμμάρια. Ξεχνάτε λοιπόν ότι το έχετε πάνω σας. Προφανώς, όπως υποδηλώνει η ονομασία του, είναι dual SIM, άρα μπορείτε να έχετε δύο νούμερα σε αυτό. Οι υποδοχές είναι εδώ, SIM 1, SIM 2, δέχεται full size SIM κάρτες, αλλά έχουμε και υποδοχή για microSD, ώστε να τοποθετήσετε έξτρα αποθηκευτικό χώρο και να έχετε μέσα τα τραγούδια σας, τις φωτογραφίες σας, καθώς διαθέτει και κάμερα, ό,τι άλλο θέλετε. Λοιπόν, το ενεργοποιούμε, ανάβει πολύ γρήγορα, έγχρωμη οθόνη με διαγώνιο 1,77 inches TFT LCD, ανάλυση 128x160 pixels και έχουμε έναν μονοπύρινο επεξεργαστή στο εσωτερικό, υπεραρκετό για να προσφέρει τις επιδόσεις που χρειάζεται αυτή η συσκευή. Έχουμε 32 MB RAM και 32 MB αποθηκευτικού χώρου. Όπως είπαμε, θα χρειαστείτε microSD για να αποθηκεύσετε αρχεία, τραγούδια κτλ. Και δέχεται microSD μέχρι 32 GB χωρητικότητας. Έχει FM ραδιόφωνο, το οποίο μπορεί να λειτουργήσει χωρίς να έχετε συνδεδεμένα τα ακουστικά, κάτι πολύ σημαντικό, και όπως μπορείτε να δείτε υπάρχει και κουμπί FM εδώ, υπάρχει κουμπί FM και κουμπί για τη μουσική ξεχωριστό, οπότε πολύ σημαντικό. Τώρα κάνει αναζήτηση σταθμών. Τα πλήκτρα είναι μεγάλα και ευανάγνωστα. Βλέπετε λοιπόν, λειτουργεί χωρίς ακουστικά το ραδιόφωνο. Έχουμε δόνηση και έχουμε πάρα πολλές εφαρμογές προεγκατεστημένες. Μπορεί να παίξει αρχεία MP3 για την αγαπημένη σας μουσική και έχουμε Bluetooth 2.1 από πλευράς συνδεσιμότητας. Μπορείτε να συνδεθείτε λοιπόν με ακουστικά ή με άλλες συσκευές. Έχουμε πληκτρολόγιο το οποίο είναι φωτιζόμενο, υποστηρίζονται και ελληνικά, έχει και ελληνικό μενού προφανώς, όπως μπορείτε να δείτε, και πολλές ρυθμίσεις, πολλές εφαρμογές στα εργαλεία εδώ. Έχουμε και παιχνίδια, το σοκομπάν προεγκατεστημένο, αριθμομηχανή, ημερολόγιο, ξυπνητήρι, φακός. Ο φακός είναι εδώ, μπορούμε να τον ενεργοποιήσουμε, είναι το LED στο πίσω μέρος, ορίστε. Ή μπορείτε να τον ενεργοποιήσετε γρήγορα με το πλήκτρο το 0, κρατώντας το πατημένο ενεργοποιείται ο φακός. Έχουμε και πρόσβαση στο διαδίκτυο αν το θέλετε. Μπορούμε να διαχειριστούμε τα πολυμέσα μας και έχουμε αρκετά ωραία χαρακτηριστικά. Το κυριότερο, όπως είπαμε βέβαια, είναι το SOS πλήκτρο, το οποίο ακόμα και χωρίς SIM μπορεί να, αν το πατήσουμε, καλεί το 112, τον αριθμό ανάγκης επίγουσων καταστάσεων, ακόμα και χωρίς SIM, αν δεν έχουμε σήμα. Αλλά όταν έχει SIM μέσα το τηλέφωνο, με το SOS button καλεί μία από τις 5 ή και τις 5 σημαντικότερες επαφές που έχουμε καταχωρήσει, ή στέλνει ένα μήνυμα εκτάκτου ανάγκης ή καλεί ώστε
σε περίπτωση ανάγκης με ένα πάτημα αυτός που χρειάζεται τη βοήθεια να μπορέσει να επικοινωνήσει με κάποιον δικό του άνθρωπο. Είναι λοιπόν μια συσκευή που λύνει τα χέρια πραγματικά σε επίπεδο βασικών δυνατοτήτων, πάρα πολύ εύκολη στη χρήση με το D-pad, με τα πλήκτρα της εδώ, και έχει και αυτό το πολύ ενδιαφέρον χαρακτηριστικό. Εύχριστο, διασκεδαστικό, καθώς μουσική, ραδιόφωνο, παιχνίδια, κλήση SOS και μεγάλη αυτονομία, καθώς η μπαταρία του έχει χωρητικότητα 1200 mAh, που είναι πάρα πολύ μεγάλη χωρητικότητα για μια τέτοια συσκευή και του προσφέρει πάρα πολλές μέρες αυτονομίας. Και φυσικά έχει και ένα από τα χαμηλότερα SAR, δείκτη SAR, ακτινοβολία σε κεφάλι ή σώμα από όλες τις συσκευές που θα βρείτε στην αγορά. Οι συσκευές της NSP είναι από τις καλύτερες σε αυτό το χαρακτηριστικό. Πολύ μικρή ακτινοβολία εκπέμπουν από κατασκευή τους. Αυτό είναι λοιπόν το NSP 1850 Dual SIM, πάρα πολύ οικονομικό, διαθέσιμο στα ελληνικά καταστήματα, με έως 30 μέρες αυτονομία, πάρα πολλές εφαρμογές, συνδεσιμότητα, διπλή κάρτα SIM, τα είπαμε τα χαρακτηριστικά του, θα υπερκαλύψει τις ανάγκες σας με ένα πολύ μικρό κόστος. Subscribe στο κανάλι μας για περισσότερα βίντεο τεχνολογίας.